πολύ. Είναι δε τελείως μα τελείως ακίνδυνοι. Εάν τους δείτε, πλησιάστε τους προσεκτικά και μιλήστε τους πολύ πολύ αργά. Θα σας καταλάβουν. Επαναλαμβάνω, θα σας καταλάβουν. Τι βλακίες εξωγήινοι και χαζομάρκα χασούς μας περνάνε, μωρέ. Κάτσε να ρίξω ένα τατουιματάκι να πούμε. Να στανιάρουμε λίγο. Τόσες ώρες, άκου εξωγήινοι. Τι είμαστε, μωρέ, τίποτα βλάκες. Αυτό. Αμάν, η εξωγήινη που έλεγε το ραδιόφωνο. Κοίτα ρε, κοντά άσπρα ανθρωπάκια. Αμάν. Λοιπόν, είπε να είμαστε φιλικοί και να τους μιλάμε αργά για να μας καταλάβουν. Λοιπόν. Εγώ, Μάκης, οδηγός Νταλίκας, κατουράω. Εγώ, Τάκης, οδηγός αστεροφόρου, σχέζω.